Να σου πω κάτι, μήπως το ζητούσε το σιτάρι καλύτερα. Αυτό λέω, αλλά δεν έχουμε σιτάρι. Γιατί είναι και μικρά να το τρώνε εύκολα. Είναι. Το καλαπόκι που θα κάνουν 2 ώρες. Οπότε το βάζει λίγο προς τα πάνω για να μην φάει. Ναι, να μην φάει, να φάει μονάχα σαν επιβράβευση, κατάλαβες. Κάνει λίγο και αυτό, γιατί αυτό δεν μας βγήκε πολύ. Ξεκινά. Έτσι, παίρνει το κλειδί. Να κρατάμε το ένα, να κάνουμε το άλλο. Ναι, νομίζω ότι δεν γίνεται διαφορετικά. Κοτόπουλο. Ακούμε. Καναμίτσα. Πολλά σε βέβαια. Δεν σε πειράζει. Εντάξει, παίρνει κάτι πουκές αυτό. Το κακό είναι ότι μας έχουν πέσει κάποια σποράκια. Νομίζω ότι παρά είναι έξυπνο. Αυτό το ένα παρά είναι έξυπνο, ναι, όντως. Απλά έχει στο μάχη ελέφαντα αυτό. Έλα, ρίχτω. Δοκάρι. Έλα, καλά. Άρα, κάνα τουνέλι δεν έχει παιδέψει ποτέ. Όχι. Γιατί δεν μου βγαίνει. Γίνεται. Δήλωσε ένα από πάνω από τούβλο. Ρίξε μια στο κεφάλι. Δώσ' του. Μπράβο, κοτόπουλο. Έτσι, κάτι τα είσαι. Δεν θέλω πάρα παλαμάκια γιατί δεν μου είχε. Και εσύ θα το βάζει. Κοτομπέικον. Έλα, μη φωνάζεις, έλα. Συγγνώμη, όσοι είναι από πίσω. Ποιος δεν βλέπει. Βλέπω, μην με σκύσεις. Μία δίνε του, μην το χορταίνεις. Μία και να το παίρνει. Έτσι το βλέπω μάχη, να το ψήνει και λίγο. Έτσι ένα διπλό.